Υπό την επίρρεια του αλκοόλ, ασέλιγης έπ' αυτής της κυρίας. Καλέ, την πήδηξες! Ελένη! Σε παρακαλώ πάρα πολύ, δεν θέλω να πεις κουβέντα σε κανένα. Είναι ίσως το μόνο μελανό σημείο της ζωής μου. Όχι καλέ, μην φοβάσαι, εγώ με ξέρεις, τάφος είμαι. Έλα Πέκη, ναι, ο κατακουζίνας μπορεί χτες το βράδυ ξεσκιζότανε μία. Ελένη! Εντάξει, δεν θα πω πουθενά τίποτα. Έλα σε κλείνω να πάρω και τη Ματίνα, γεια. Ελένη, σε παρακαλώ πάρα πολύ. Αυτή θα είναι, Ελένη. Πήγαινε, άνοιξε την πόρτα και πες ότι έφυγα ταξίδι, σε παρακαλώ. Και γιατί να πω ψέματα στη γυναίκα? Γιατί ό,τι έγινε έγινε σε μια στιγμή αδυναμίας και τώρα πρέπει να την αποφύγω. Μπράβο ρε, που έλεγες δεν είσαι άντρας για μια νύχτα, καλή νύχτα. Πού σου ρε, όλα τα γουρούνια μία μούρη έχετε. Ελένη, σε παρακαλώ, σε κλιπαρώ, πέφτω στα πόδια σου. Κάνε μου αυτή τη χάρη και θα σου κάνω ό,τι χάρη θέλεις μετά. Τέλος πάντων, έχει χάρη που είμαι στα χάη μου, γιατί ο φόκος μου είναι και πολύ καψούρης μαζί μου. Μα είναι τόσο κακόγουστος αυτός. Πάω να σε καρφώσω. Ελένη, όχι, σε παρακαλώ. Πρόσεξε την υγεία σου. Πρόσεξε. Παιδάκι μου, πριν δεν είπα να πετάξετε τις τσίχλες. Γιατί μας ατσίχλα? Μα δεν το είπατε σε μένα κύριε καθηγητά, το είπατε στην Καραβισαρίδου. Βλαχάκι. Βλαχάκι. Καλά. Κόλλησε. Έπεσε. Λοιπόν, Φουστάνο! Τι κάνεις εκεί, παιδάκι μου? Ανοίγεις εφημερίδα εντός της τάξεως? Μα να μην δω τι γράφει για την Πανάθα. Πανάθεμά σε καταραμένε, κλείστε την εφημερίδα, μην την κάψω, βρε! Μα ρε Κωνσταντίνε! Τι είπες? Μα κύριε καθηγητά! Κλείστε την εφημερίδα, ζωντόβολο. Λοιπόν, ξεκινάμε τη μελέτη αριστουργήματος του Σοφοκλέους. Σοφοκλέους! Ρε γάμο, το κάτσε να πάρω χρηματιστήριο να δω τι έγινε με τα αμοιβαία γιατί δεν πάμε καλά. Φουστάνο! Κινητό εδώ της τάξεως. Κλείς το κινητό, βρε βλάκα. Λοιπόν, παιδί μου. Απλήθος η Περσεφόνη. Φίλεψε. Χρυσαρίδου, κάτσε κάτω. Μη σκοτώνεις την Αντιγόνη πρώτης ώρας της. Θα τη σκοτώσει ο κρέατος όταν έρθει η στιγμή. Λοιπόν, ξεκινάμε. Από τα σως. Από την αρχή, βλαχάκι. Ο κοινών αυτάδερφων εις μήνης κάρα, όπερ με θερμινευόμενον εστί. Ποιο παιδάκι θα μας μεταφράσει? Εγώ, κύριε. Όχι, η βλαχάκι θα μας μεταφράσει. Δεν γαμώ, το με έχει πιάσει μια φαγούρα. Λες ακόμα δεν άρχισα το σχολείο να κόλλησα ψηρές. Βλαχάκι, μεταφράζουμε. Ο κοινών. Ξεκινάμε. Από τα σως. Από την αρχή, βλαχάκι. Ο κοινών αυτάδερφων εις μήνης κάρα, όπερ με θερμινευόμενον εστί. Ποιο παιδάκι θα μας μεταφράσει? Εγώ, κύριε. Όχι, η βλαχάκι θα μας μεταφράσει. Δεν γαμώ, το με έχει πιάσει μια φαγούρα. Λες ακόμα δεν άρχισα το σχολείο να κόλλησα ψηρές. Βλαχάκι, μεταφράζουμε. Ο κοινών αυτάδερφων. Μάλιστα. Τι σελίδα είναι? 28. 28. Μάλιστα. Ο κοινών αυτάδελφων. Αυτό εντάξει, είναι κάτι λέει για το έθνος των ανάδελφων μάλλον. Ναι. Ναι, μωρή. Η Σμήνης κάρα, ναι, αυτό είναι πολύ απλό. Αυτή η Σμήνη πρέπει να κουβάλαγε ένα κάρο. Με πατάτες. Εδώ για πατάτα δεν λέει. Κύριε, να πω. Πες, παιδί μου. Ο κοινών αυτάδελφων εις μήνης κάρα, που σημαίνει ο αγαπημένο κεφάλι της αδελφής μου εις μήνης. Αου. Άκουσες, βλαχάκι? Αφού λέει κάρα, ρε παιδιά, δεν λέει εδώ πέρα κάρα. Πεντακάθαρα το λέει. Οπωσδήποτε αυτή η Σμήνη κάνει κάρο. Βλαχάκι! Λοιπόν, σήμερα θα μελετήσεις μέχρι το πρώτο στάσιμο. Και ευκαιρία απόψε που έχεις ρεπό από το Ινοπνευματοποτίον για να ξενυχτήσεις πάνω στο βιβλίο σου. Εδώ ρε παιδάκι μου τα έχει. Εδώ χάλια σου λέω, χάλια και να τα περιφέρεις σαν αγελάδα. Όπως το λες Ματίνα μου. Χιδαίο. Απεχθές. Μη σου πω και ιδεχθές. Άμα ο άλλος ο Νικόλας. Θα σου δέσω ένα σκυλί στο λαιμό και θα σε γυρνάω φωνάζοντας 1000 δραχμές για να δείτε την πάπια που μιλάει. Συγγνώμη, τώρα το πάπια που κολλάει. Το ξέρεις ότι σε περνάω. Πόσα χρόνο είσαι? 22. 22. Κάηκες. Το 21 κερδίζει. Κωνσταντίνε, πού ζεις? Στο Μαρούσι. Όχι ρε παιδί μου, γενικώς λέω πού ζεις. Εν Αθήνες. Ας το χέστο, δεν θα συνεννοηθούμε. Θέλω να πω ότι είσαι εκτός πραγματικότητας. Σιγά μην πούμε το παπάκι πάει. Σίγουρα. Ναι, γιατί εγώ δεν έχω μάθει μπαμπινιώτικα. Αφόδευε υψηλά και υγνάντι. Όπερ με θερμινευόμενον εστί. Χέσε ψηλά και αγνάντευε. Να φέρω να πιούμε κανένα κρασί? Πολύ καλά. Έχεις λευκό? Όχι. Δεν πειράζει, πιούμε κόκκινο. Ούτε κόκκινο έχω. Τι έχεις, ροζέ? Δεν έχω καθόλου κρασί. Και τι μου λες να πιούμε κρασί? Έτσι το είπα για να κάνω ένα χάι, αλλά από μέσα μου έλεγα Παναγία μας πει ότι δεν θέλει κρασί. Πλάκα έχεις. Ναι, πλάκα έχω, να πιούμε τίποτα δεν έχω. Κοίταξε να δεις, Ελένη. Εδώ. Πάρε ένα γιογιό. Κατά κουζίνα θα πεθάνεις. Τι είπες ρε, τι είπες, ας το διάλο.
Ελένη, μαϊμουδομαχία θέλεις, μαϊμουδομαχία θα έχεις. Πάρ' το γιο σου, ρε, γιατί κάπως έτσι ήταν ο γιος σου. Πάρ' το πίσω. Με Κωνσταντάνα, vous êtes fou. Είστε τελείως τρελοί. Πέκη, πήγαινε τα ουίσκι. Πού να τα πάω, Νικόλα? Μια βόλτα στον εθνικό κήπο να... Μου λέγες αγαπώ. Ησυχία, ησυχία, ησυχία. Για το όνομα του Θεού, καθίστε στα δανεία σας, παρακαλώ. Μα καλά 2 λεπτά λείπω για να πιω ένα ποτήρι νερό και το κάνετε εδώ μέσα American Bar. Φουστάνο, τι κάνεις, καπνίσεις τσιγάρο εντός της τάξεως. Αν να χαθείς, την πόη. Ρε μαλάκα, τρελάθηκες. Πώς θα με κάνεις στον κύριο καθηγητή. Τη Δευτέρα θα έρθεις με τον κύριο μόνα σου, παλιάνθρωπε. Γαμώτο, αυτό το σουτσιέν πια. Κύριε καθηγητά, πότε θα μας εξετάσετε? Έχω μελετήσει τα μάλα, όπως λέτε κι εσείς. Αου! Η Ελένη μου τράβηξε το κουτσίδι. Βλαχάκι, σελίδα 82. 82. Εγώ διάβαζα μέχρι τη 2. Δεν περίμενα από σένα τίποτα περισσότερο, Βλαχάκι. Έλα να μελετήσουμε το ωραιότερο εδάφιο που γράφτηκε ποτέ περί έρωτος. Έρος ανήκατε μάχαν. Αχ, τι ωραία που τα λέτε.